και μέχρι τα 18 νόμιζαν πως με έχουν με το μέρος τους. Άριστη διαγωγή, άριστη βαθμή, πτυχία σε ξένες γλώσσες. Ξέρετε, όλα αυτά τους κάνουν να σε λένε καλό παιδί, εννοώντας πως θα μπει σε μια καλή σχολή, θα αποκτήσεις μια καλή δουλειά, θα κάνεις μια καλή οικογένεια, θα είσαι ένας φιλήσυχος άνθρωπος, θα πηγαίνεις το Σάββατο στο σούπερ μάρκετ και τις Κυριακές εκδρομή με το αυτοκίνητο. Μόνοι τους όμως έσκαψαν το λάκκο τους. Χρειαζόταν ένα γερό χαστούκι για να ξυπνήσω. Και να το. Λυπάμαι αγαπητοί μου, αλλά θα με βρείτε πάλι απέναντί σας. Είμαι μόνο 1,70 και 55 κιλά. Δεν έχετε ιδέα τι μπορώ να κάνω όμως. Center of the city where a road's meet waiting for you. To the depths of the ocean where a hope sinks searching for you. I was moving through the silence with a motion waiting for you. In a room with a window in the corner, I found truth. Shadow play, acting out your own death, knowing no more. As the assassins all grouped in 4 lines dancing on the floor. And with cold steel load around their bodies made a move to connect. I could only stare in disbelief as the drives were red. I let them use you for their own ends. To the center of the city in the night.